Δεν θέλω να χάσει φιλικά ρε μαλάκα. Μόνο εγώ. Πάσα! Βγάλε το ρε. Τι την έβγαλε πίσω ρε Μαλάκα τι έπιασε. Τι κάνει Σούπερμαν ρε μαλάκα. Μου το μιλήσω. Τι κάνει ο άλλος. Από την πίθηση στην αντιπίθεση πάμε. Τι έβαλε ρε μαλάκα. Βάλ' το, βάλ' το. Μπράβο, μπράβο. Good use of advantage. Finish him. I don't think he'll be proud of the meat of the penalty area. Ο Καβαλάς δεν πάει στον κύκλο, κάνει βόλτες ρε αμέ. Που δεν ξέρεις να παίζεις Καβαλέ. Πέθανε. Τι δεν καταλαβαίνεις, 50 ώρες το λέω. 50 ώρες το λέει ρε μαλάκα. Πες μέσα, Καβαλάς την έριξε. Καβαλά μπες μέσα. Καβαλά πες μέσα. Ρίξ' του μία πιλά και μπες μέσα μετά. Δεν μπορεί να σου κάνει κάτι. Ρίξ' του μία. Μόλις με σηκώσετε σε Μπρο, λέει σιγά τα κύματα. Άστο Καβαλά, δεν πειράζει ρε μαλάκα. Χριστός σας. Τι πες, γιατί είσαι έξω. Άμα μπεις έξω σε υπερβολά, σε προειδοποιώ. Τι έκανε. Εντάξει. Το πόσο είναι τέτοιο. Άκουσα με λίγο. Πάτα Ελένα και κύκλο. Θα πατήσω. Ελένα πρώτα και κύκλο μετά. Να δεις. Πάτα ρε. Δεν φάραω. Κάτω. Όχι ρε μάνα. Ποιος μου έριξε τώρα με το γάμισο. Μαράει ρε. Κοίτα, δεν κάνω κάτι. Ποιος το έριξε ρε μαλάκα, είσαι καλά. Πω. Με βάρεσε εσύ. Βασίλης το έκανε. Α, εντάξει, νομίζω ότι είχε άτομο ρε μαλάκα. Ανδρέα, είσαι φιλαράκι μου. Του όλης ο Βασίλης πάνω τώρα, του. Ωραία μαλάκα πως είναι. Είναι 3 ρε εκεί που έβαλες μάρκα, είναι 3. Όχι, δεν πάτσε πάνω. 3 άτομα είναι. Κάτω. Κάτω. Γαμώ το Χριστό. Δεν πειράζει φίλε μου, γίνονται αυτά. Εσύ να είσαι καλά και να είσαι υγιής και όλα να σου πηγαίνουν καλά στη ζωή. Γιατί πάνω απ' όλα είμαστε φίλοι και δεν έχουν σημασία τα παιχνίδια. Γεια σου. Καριόλα σε μισό.